Καριώκες. Η αυθεντική συνταγή όπως τη φτιάχνουν στην Ορεθιάδα που φημίζεται για αυτές. Το όνομα Καριώκες το πήραν από μία φυλή της Βραζιλίας, τους Καριώκας, που είναι σκουρόχρωμοι. Χτυπάμε τα ασπράδια από 3 αυγά μαζί με 80 γραμμάρια ζάχαρη. Αφού αφρατέψει, προσθέτουμε τους κρόκους, 80 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, μία βανίλια με ξύσμα πορτοκαλιού, και 2 κουταλιές ηλιέλαιο, που είναι δική μου παρέμβαση, προαιρετικά. Βάζουμε το μείγμα μας σε ένα μέτριο ταψί αφού έχουμε βάλει λαδόκολλα και το απλώνουμε ομοιόμορφα. Το δικό μου είναι περίπου 36x25. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 175 βαθμούς για 10 λεπτά μόνο. Το βγάζουμε από το φούρνο, το αναποδογυρίζουμε πάνω σε καινούργια λαδόκολλα, αφαιρούμε την παλιά, το γυρίζουμε από την άλλη πλευρά και το ταμπονάρουμε προαιρετικά με λίγο λικέρ και το κάνουμε ρολό. Αυτό το κάνουμε για να μείνει νοπό το παντεσπάνι μας και να μην σπάσει. Δεύτερο βήμα, φτιάχνουμε τη γέμιση. Σε μπεν μαρί βάζουμε 50 γραμμάρια βιτάμ να λιώσει και προσθέτουμε 350 γραμμάρια βανίλια, το γνωστό υποβρύχιο. Αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε βανίλια με γεύση μαστίχας, μανταρινιού ή ό,τι άλλο κυκλοφορεί. Μόλις αρχίσει να λιώνει, βάζουμε 3 κουταλιές κακάο, 50 γραμμάρια κομματάκια κουβερτούρας, ένα σφινάκι λικέρ, ένα κουταλάκι κοφτό κανέλα, και λίγο ψιλοκομμένο πορτοκάλι γλυκό και το προσθέτουμε και αυτό στη γέμιση μας. Απλώνουμε τη γέμιση στο παντεσπάνι μας ομοιόμορφα. Και προσθέτουμε μία κούπα χοντροκομμένα καρύδια και μισή κούπα ξανθές σταφίδες. Τυλίγουμε προσεκτικά σε ρολό και όπως είναι με τη λαδόκολλα το βάζουμε στην κατάψυξη για 2-3 ώρες. Βγάζουμε το ρολό και κόβουμε σε φετούλες ανάλογα πώς τις θέλουμε. Η δόση αυτή που σας δίνω βγάζει περίπου 20 με 25 κομμάτια πάχους του ενός εκατοστού. Βέβαια τα δικά μου εδώ είναι πάρα πολλά γιατί έχω κάνει 2 παντεσπάνια. Κάνουμε την επικάλυψη. Σε ένα μπεν μαρί βάζουμε 350 γραμμάρια κουβερτούρα καλής ποιότητας μαζί με 50 γραμμάρια βούτυρο και μισή κούπα γάλα. Μόλις ρευστοποιηθούν, σοκολατώνουμε τα κομμάτια μας ένα-ένα. Τα ακουμπάμε πάνω σε καινούργια λαδόκολλα . Τα βάζουμε στο ψυγείο για 4-5 ώρες τουλάχιστον να παγώσει καλά η σοκολάτα από πάνω και τα τυλίγουμε σε ειδικά χαρτάκια που βρίσκουμε στο εμπόριο. Το γλυκό βέβαια το φυλάσσουμε στο ψυγείο. Είναι ιδανικό για δώρο, για γλυκάκι βάφτισης, για δεύτερο κέρασμα και ό,τι άλλο θέλετε. Καλή επιτυχία! Αν σας άρεσε κάντε like, σχόλια και εγγραφή στο κανάλι Κουζίνα Τζίας.